Ο Κύριος έχει δηλώσει ότι αυτή είναι μια μέρα προειδοποίησης και όχι μια μέρα πολλών λόγων. Το μήνυμά μου είναι μια μαρτυρία και προειδοποίηση για μερικά από τα κακά που απειλούν την Αμερική, μια χώρα που αγαπώ με όλη μου την καρδιά. Υπάρχουν και άλλες χώρες με το ίδιο πρόβλημα. Εσείς που έχετε δει αυτούς τους κινδύνους στη χώρα που αγαπάτε, θα νιώσετε βαθιά αυτό που λέω. Η Αμερική είναι ένας τόπος πολλών σπουδαίων γεγονότων. Εδώ έζησε ο Αδάμ, εδώ βρισκόταν ο κήπος της Εδέμ. Η Αμερική ήταν ο τόπος αρχαίων πολιτισμών συμπεριλαμβανομένων του Αδάμ, των Γερυφητών και των Νεφητών. Η Αμερική είναι επίσης ο τόπος όπου ο Θεός Πατέρας και ο Υιός του, ο Ιησούς Χριστός, εμφανίστηκαν στον Τζόζεφ Σμιθ, εγγενιάζοντας την τελευταία διαθήκη του Ευαγγελίου στη γη πριν από τη δεύτερη ένευση του Σωτήρα. Αυτή η αφιερωμένη γη έχει τεθεί υπό τη λεόνια διαταγή του Θεού. Αυτή η διαταγή καταγράφεται στο Ιερό Βιβλίο του Μόρμον, μια νέα μαρτυρία για τον Χριστό, με τα εξής λόγια: «Διότι ιδού αυτή είναι μια γη εκλεκτή πάνω από όλες τις άλλες γιές. Όποιος λοιπόν την κατέχει πρέπει να υπηρετεί τον Θεό ή θα εξανιφθεί, διότι αυτή είναι η αιώνια διαταγή του Θεού. Ιδού αυτή είναι μια εκλεκτή γη και όποιο έθνος την κατέχει θα είναι ελεύθερο από δουλεία, εχμαλωσία και από όλα τα άλλα έθνη κάτω από τον ουρανό, εάν υπηρετεί τον Θεό της γης που είναι ο Ιησούς Χριστός». Το γεμάτο γεγονότα πεπρωμένο της Αμερικής έχει επίσης αποκαλυφθεί στους προφήτες του Θεού. Στον Τζόζεφ Σμιθ, ο Κύριος αποκάλυψε ότι ολόκληρη η Αμερική είναι η ίδια η Σιών, από βορρά μέχρι νότο. Επιπλέον, ο Κύριος όρισε αυτή τη γη ως τον τόπο της Νέας Ιερουσαλήμ, που θα κατέβει από τον ουρανό το Άγιο Καταφύγιο του Κυρίου, για να υπηρετήσει τους αιώνιους σκοπούς του Θεού και να προετοιμάσει αυτή τη γη για τη Σιών. Ο Θεός καθιέρωσε το σύνταγμα αυτής της χώρας μέσω σοφών ανδρών που ο ίδιος ανέδειξε και ενλύτρωσε τη γη με τη μέκχυση αίματος. Το Σύνταγμα των Ηνωμένων Πολιτειών επιτυρώθηκε το 1789. Η ιεροσύνη του Θεού αποκαταστάθηκε το 1829. Ανάμεσα σε αυτές τις δύο ημερομηνίες υπάρχει ένα διάστημα 40 ετών. Είμαι πεπισμένος ότι ο Θεός, που γνωρίζει το τέος από την αρχή, προέβλεψε αυτή την περίοδο ώστε το νέο έθνος να μπορέσει να αναπτυχθεί σε δύναμη για να προστατέψει τη γη της Ιών. Στη δεκαετία πριν από την αποκατάσταση του Ευαγγελίου, πολλές χώρες της Νότιας Αμερικής πολέμησαν για την ανεξαρτησία τους ώστε να απελευθερωθούν από την ευρωπαϊκή κυριαρχία. Η Ρωσία, η Αυστρία και η Πρωσία, ωστόσο, παρότριναν τη Γαλλία να βοηθήσει την Ισπανία και την Πορτογαλία να αποκαταστήσουν τις μοναρχίες τους στη Νότια Αμερική. Αυτή η προσπάθεια αποκρούστηκε με μια διακήρυξη από την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών, γνωστή ως το δόγμα Μονρόε. Η ουσία του δόγματος Μονρόε συνοψίζεται σε αυτά τα λόγια: οι αμερικανικές ήπειροι στο εξής δεν πρέπει να θεωρούνται ως αντικείμενο μελλοντικής αποικιοποίησης από καμία ευρωπαϊκή δύναμη. Τέλος παράφεσης. Ο Κύριος είχε υποσχεθεί: θα οχυρώσω αυτή τη γη ενάντια σε όλα τα άλλα έθνη. Ο πρόεδρος Joseph Fielding Smith είπε ότι το μεγαλύτερο και πιο ισχυρό οχύρωμα στην Αμερική είναι το δόγμα Μονρόε. Ήταν η έμπνευση του παντοδύναμου που αναπαύθηκε πάνω στον John Quincy Adams, τον Thomas Jefferson και άλλους πολιτικούς και που τελικά βρήκε αυθεντική έκσταση στο μήνυμα του James Monroe προς το Κογκρέσο το έτος 1823. Έτσι, σε αυτήν την 40ετή περίοδο, οι Ηνωμένες Πολιτείες είχαν αναπτυχθεί αρκετά ώστε να μπορέσουν να προσφέρουν έναν λίκνο ελευθερίας για την αποκατεστημένη Εκκλησία του Ιησού Χριστού. Αλλά κάθε φορά που ο Θεός του ουρανού αποκαλύπτει το Ευαγγέλιο του στην ανθρωπότητα, ο Σατανάς, ο αρχαίκακος εχθρός του Χριστού, εισάγει ένα αντίγραφο. Ο Ισαΐας προείδε την εποχή που ένα θαυμαστό έργο και ένα θαύμα θα εμφανιζόταν ανάμεσα στους ανθρώπους. Ο Ισαΐας προέβλεψε επίσης ότι θα υπάρξουν εκείνοι που θα προσπαθήσουν να κρύψουν βαθιά τις συμβουλές τους από τον Κύριο και τα έργα τους θα είναι στο σκοτάδι. Και θα πούν: ποιος με βλέπει?
Είδα την εποχή που το δημιούργημα θα πει σε εκείνον που το έφτιαξε, δεν με έφτιαξε αυτός. Είναι σωστό να αναρωτηθούμε ποιο σύστημα καθιέρωσε μυστικά έργα του σκότους για να ανατρέψει έθνη μέσω βίαιης επανάστασης. Ποιος διακήρυξε βλάσφημα τη εθεϊστική διδασκαλία ότι ο Θεός δεν μας έφτιαξε. Ο Σατανάς εργάζεται μέσω ανθρώπινων πρακτόρων. Αρκεί να κοιτάξουμε μερικούς από τους αχρήους χαρακτήρες της ανθρώπινης ιστορίας που είναι σύγχρονοι με την αποκατάσταση του Ευαγγελίου για να ανακαλύψουμε την εκπλήρωση της προφητείας του Ισαΐα. Αναφέρομαι στους διαβόητους ιδρυτές του κομμουνισμού και σε άλλους που ακολουθούν την παράδοσή τους. Ο κομμουνισμός εισήγαγε στον κόσμο ένα υποκατάστατο της αληθινής θρησκείας. Είναι ένα αντίγραφο του σχεδίου του Ευαγγελίου. Οι ψευδοπροφήτες του κομμουνισμού προφητεύουν μια ουτοπική κοινωνία. Αυτό, διακηρύσουν, θα επιτευχθεί μόνο αν ανατραπούν ο καπιταλισμός και η ελεύθερη επιχειρηματικότητα, καταργηθεί η ιδιωτική ιδιοκτησία, εξαλειφθεί η οικογένεια ως κοινωνική μονάδα, καταργηθούν όλες οι τάξεις, ανατραπούν όλες οι κυβερνήσεις και καθιερωθεί η κοινοκτημοσύνη και μια κοινωνία χωρίς τάξεις και κράτος. Από το 1917, αυτό το άθεο αντίγραφο του Ευαγγελίου έχει σημειώσει τεράστια πρόοδο προς τον στόχο της παγκόσμιας κυριαρχίας. Σήμερα βρισκόμαστε στη μάχη για τα σώματα και τις ψυχές των ανθρώπων. Είναι μια μάχη ανάμεσα σε δύο αντίθετα συστήματα, την ελευθερία και τη δουλεία, τον Χριστό και τον Αντίχριστο. Ο αγώνας είναι πιο σημαντικός από ό,τι πριν από μια δεκαετία. Κι όμως σήμερα η συμβατική σοφία λέει ότι πρέπει να μάθεις να ζεις με τον κομμουνισμό και να εγκαταλείψεις τις ιδέες σου για εθνική κυριαρχία. Πες το αυτό στα εκατομμύρια, ναι, στα δεκάδες εκατομμύρια που γνώρισαν το θάνατο ή τη φυλάκιση κάτω από την τυραννία του κομμουνισμού. Αυτό θα ήταν το σήμα θανάτου της ελευθερίας και όλων όσων αγαπάμε. Ο Θεός πρέπει πάντα να έχει έναν ελεύθερο λαό για να ευωδώνει το έργο του και να φέρει τη σιών. Είμαι μάρτυρας εθνών και ανθρώπων που στερήθηκαν την ελευθερία τους. Ήμουν εκεί. Είδα εκείνη τη μεγάλη σιδηρά κουρτίνα να πέφτει γύρω από έθνη που κάποτε εκτιμούσαν την ελευθερία τους. Καλοί άνθρωποι έμεινα άναυδος καθώς αυτοί διαγράφηκαν με μια κίνηση της πένας. Είδα την Πολωνία να εγκαταλείπεται από έθνη με κληρονομιό ελευθερίας, τις Ηνωμένες Πολιτείες και τη Μεγάλη Βρετανία. Ήμουν στη Βαρσοβία τον Ιούνιο του 1946. Μοιραζόμουν ένα δωμάτιο με 7 άλλους άντρες στο ξενοδοχείο Πολόνια, το μοναδικό ξενοδοχείο που ήταν έστω και μερικώς άθικτο στη μεγάλη πόλη της Βαρσοβίας. Ο πρέσβης μας, ο Μπις Λέιν, είχε το γραφείο του σε ένα μέρος του κτηρίου. Ήταν τόσο λυπημένος που παραιτήθηκε και έγραψε το βιβλίο «Είδα την Πολωνία να προδίδεται», το οποίο περιέγραφε λεπτομέρως την αποτυχία των Ηνωμένων Πολιτειών και της Αγγλίας να τηρήσουν την υπόσχεσή τους ότι οι Πολωνοί θα είχαν ελεύθερες εκλογές μετά τον πόλεμο. Είδα με τα ίδια μου τα μάτια το μεγάλο μας έθνος να μένει αμέτωχο την εποχή της Ουγγρικής Επανάστασης, όταν οι μαχητές της ελευθερίας με γυμνά χέρια και πέτρες αντιστάθηκαν σε σφαίρες, τάγκς και πυροβολικό. Ομολογώ πως ντράπηκα για την αντίδραση της χώρας μου, ενός έθνους που πιστεύω ότι ο Κύριος προόρισε να είναι σημείο ελευθερίας για όλα τα άλλα έθνη. Η ελευθερία δεν πέθανε εκείνη την ημέρα, στις 23 Οκτωβρίου 1956, μόνο για την Ουγγαρία. Η ελπίδα πέθανε για πολλούς σε άλλα υπόβουλα έθνη και μόνο πρόσφατα ανακουφίστηκε κάπως, χάρη σε θαραλέους ανθρώπους που τόλμησαν να μιλήσουν ενάντια στην καταπίεση. Από εκείνη την ημέρα είδα τη Σοβιετική Ένωση υπό τους άθεους ηγέτες της να διαδίδει την ιδεολογία της σε όλο τον κόσμο. Κάθε στρατήγημα χρησιμοποιείται, εμπόλιο, πόλεμος, επανάσταση, βία, μίσος, ύφεση και αμυθικότητα για να επιτευχθούν οι σκοποί της. Πολλά έθνη βρίσκονται τώρα υπό τον καταπιεστικό της έλεγχο. Πάνω από 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι, δηλαδή το 1/4 του παγκόσμιου πληθυσμού, έχουν πλέον χάσει την ελευθερία τους και βρίσκονται υπό κομμουνιστική κυριαρχία. Φαίνεται να ξεχνάμε ότι ο μελάνος στόχος του κομμουνισμού παραμένει η παγκόσμια κυριαρχία και έλεγχος, κάτι που σημαίνει την παράδοση της ελευθερίας μας, της δικής σας ελευθερίας, της κυριαρχίας μας.
Στις 3 Ιουλίου του 1936, η πρώτη Προεδρία δημοσίευσε αυτή την προειδοποίηση προς τα μέλη της Εκκλησίας. Ο κομμουνισμός δεν είναι πολιτικό κόμμα, ούτε πολιτικό σχέδιο σύμφωνα με το Σύνταγμα. Είναι ένα σύστημα διακυβέρνησης που είναι αντίθετο με τη συνταγματική μας διακυβέρνηση. Δεδομένου ότι ο εδραιωμένος κομμουνισμός θα κατέστρεφε την αμερικανική μας συνταγματική διακυβέρνηση, η υποστήριξη του κομμουνισμού είναι προδοσία προς τα ελεύθερα θεσμικά μας όργανα και κανένας πατριώτης Αμερικανός πολίτης δεν μπορεί να γίνει είτε κομμουνιστής είτε υποστηρικτής του κομμουνισμού. Καλούμε όλα τα μέλη της Εκκλησίας να αποφεύγουν εντελώς να απορρίπτουν τον κομμουνισμό. Η ασφάλεια της θεόπνευστης συνταγματικής μας διακυβέρνησης και η ευημερία της Εκκλησίας μας απαιτούν επιτακτικά να μην έχει ο κομμουνισμός καμία θέση στην Αμερική. Υπογεγραμμένο Σίμπερ J. Γκραντ, J. Ρούμπεν Κλάρκ, David O. Μακκέι, η πρώτη Προεδρία. Πιο πρόσφατα, ο πρόεδρος Μάριον J. Ρόμνεϊ, στο μήνυμα της πρώτης Προεδρίας στην αποστολή, στο τεύχος του Ensign του Σεπτεμβρίου του 1979, έγραψε «Ο κομμουνισμός είναι το αντίγραφο του σατανά για το σχέδιο του Ευαγγελίου και είναι δηλωμένος εχθρός του Θεού της γης». Ο κομμουνισμός είναι η μεγαλύτερη δύναμη του Αντίχριστου στον κόσμο σήμερα και επομένως η μεγαλύτερη απειλή όχι μόνο για την ειρήνη μας, αλλά και για τη διατήρησή μας ως ελεύθερος λαός. Στο βαθμό που το ανεχόμαστε, προσαρμοζόμαστε σε αυτό, επιτρέπουμε να μας περικυκλώνουν τα πλοκάμια του και να μας τραβούν προς αυτό, σε αυτόν τον βαθμό χάνουμε την προστασία του Θεού αυτής της γης. Τέλος παράθεσης. Η αλήθεια είναι ότι σε μεγάλο βαθμό έχουμε προσαρμοστεί στον κομμουνισμό. Έχουμε επιτρέψει να μας περικυκλώσουν τα πλοκάμια του. Αν και δηλώναμε τυπικά την προσήλωσή μας στο δόγμα Μονρόε, αυτό δεν εμπόδισε την Κούβα να γίνει σοβιετική στρατιωτική βάση μόλις 90 μίλια από τις ακτές μας, ούτε απέτρεψε την κατάληψη της Νικαράγουας στη Νότια Αμερική, στην Κεντρική Αμερική, την παράδοση της διώργας του Παναμά ή τη διείσδυση εχθρικών πρακτόρων εντός των Αμερικανικών συνόρων μας. Ποτέ άλλοτε η γη της Ιών δεν φάνηκε τόσο ευάλωτη σε έναν τόσο ισχυρό εχθρό όσο οι Αμερικές σήμερα. Και η ευαλωτότητά μας οφείλεται άμεσα στην απώλεια της ενεργής πίστης μας στον Θεό αυτής της γης, ο οποίος έχει ορίσει ότι πρέπει να τον λατρεύουμε ή να αφανιστούμε. Πάρα πολλοί Αμερικανοί έχουν χάσει από τα μάτια τους την αλήθεια ότι ο Θεός είναι η πηγή της ελευθερίας μας, ο νομοθέτης, και ότι η προσωπική δικαιοσύνη είναι το πιο σημαντικό στοιχείο για τη διατήρηση της ελευθερίας μας. Γι' αυτό λέω με όλη τη δύναμη της ψυχής μου ότι εκτός αν εμείς ως πολίτες αυτού του έθνους εγκαταλείψουμε τις αμαρτίες μας, πολιτικές και άλλες, και επιστρέψουμε στις θεμελιώδεις αρχές του χριστιανισμού και της συνταγματικής διακυβέρνησης, θα χάσουμε τις πολιτικές μας ελευθερίες, τα ελεύθερα θεσμικά μας όργανα και θα βρεθούμε σε κίνδυνο ενώπιον του Θεού. Κανένα έθνος που έχει τηρήσει τις εντολές του Θεού δεν έχει ποτέ αφανιστεί. Αλλά σας λέω ότι μόλις χαθεί η ελευθερία, μόνο αίμα, ανθρώπινο αίμα, μπορεί να την ξανακερδίσει. Υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορούμε και πρέπει να κάνουμε αμέσως ως ανήσυχοι Αμερικανοί, αν θέλουμε να αποτρέξουμε ένα ολοκαύτωμα καταστροφής. Πρώτον, πρέπει να επιστρέψουμε στη λατρεία του Θεού αυτής της γης, που είναι ο Ιησούς Χριστός. Έχει υποσχεθεί ότι οι δίκαιοι θα διαφυλαχθούν με τη δύναμή του. Αλλά πρέπει να τηρούμε τις εντολές του Θεού. Πρέπει να πληρώνουμε τα δέκατα και τις προσφορές μας, να κρατάμε την Κυριακή ως ιερή ημέρα, να παραμένουμε ηθικά καθαροί, να είμαστε έντιμοι στις συναλλαγές μας και να έχουμε τις οικογενειακές και προσωπικές μας προσευχές. Πρέπει να ζούμε το Ευαγγέλιο. Δεύτερον, πρέπει να ξυπνήσουμε στη συνείδηση της φοβερής μας κατάστασης εξαιτίας αυτής της μυστικής συνωμοσίας που βρίσκεται ανάμεσά μας. Δεν πρέπει να ανεχτούμε συμβιβασμούς ή κατενασμό προς το ψεύτικο σύστημα του κομμουνισμού. Πρέπει να απαιτήσουμε από τους εκλεγμένους αξιωματούχους μας όχι μόνο να αντισταθούν στον κομμουνισμό, αλλά και να λάβουν κάθε μέτρο για να αποτρέψουν την εισβολή τους σε αυτή την ήπειρο.
Είναι ζωτική σημασία να επικαλεστούμε το δόγμα Μωρόε. Επίτα, πρέπει να εμπιστευτούμε εκείνον που μας έχει υποσχεθεί την προστασία του και να προσευχηθούμε να παρέμβει για να διαφυλάξει την ελευθερία μας, όπως ακριβώς παρενέβη και όταν την αποκτήσαμε αρχικά. Τρίτον, πρέπει να κάνουμε όπως ο Κύριος διέταξε. Μας διέταξε με Αποκάλυψη το 1833, παραθέτω. Γι' αυτό έντιμοι και σοφοί άνθρωποι πρέπει να αναζητούνται με επιμέλεια και καλούς και σοφούς ανθρώπους πρέπει να φροντίζετε να στηρίζετε. Διαφορετικά, οτιδήποτε είναι λιγότερο από αυτά, προέρχεται από το κακό. Τέλος παράθεσης. Άνθρωποι που είναι σοφοί, καλοί και έντιμοι, που θα στηρίξουν το Σύνταγμα των Ηνωμένων Πολιτειών σύμφωνα με την παράδοση των ιδρυτών πατέρων, πρέπει να αναζητούνται με επιμέλεια. Αυτή είναι η ελπίδα μας να αποκαταστήσουμε την κυβέρνηση στον σωστό της ρόλο. Και τέλος, πρέπει να μελετήσουμε το εμπνευσμένο Σύνταγμα και να εμπλακούμε οι ίδιοι στη διαδικασία της πολιτικής. Παραθέτω τη δήλωση της πρώτης Προεδρίας που διαβάζεται και στις τελετές του Μυστικού Δείπνου την Κυριακή 1η Ιουλίου 1979. Ενθαρρύνουμε όλα τα μέλη, ως πολίτες του έθνους, να συμμετέχουν ενεργά στη διαδικασία της πολιτικής και να στηρίζουν εκείνα τα μέτρα που θα ενισχύσουν την κοινότητα, την πολιτεία και το έθνος ηθικά, οικονομικά και πολιτιστικά. Πιστεύω απόλυτα ότι μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα στην Αμερική αν έχουμε την αποφασιστικότητα, την ηθική, τον πατριωτισμό και την πνευματικότητα να το κάνουμε. Η μοναδική μου ανησυχία είναι η ελευθερία και η ευημερία των συμπατριωτών μου και των αποχώνων μου. Η ελευθερία όλων των ανθρώπων. Σας καταθέτω τη μαρτυρία μου ότι το χέρι του Θεού υπήρξε στη μοίρα μας. Σας καταθέτω τη μαρτυρία μου ότι η ελευθερία, όπως τη γνωρίζουμε σήμερα, απειλείται όσο ποτέ άλλοτε στην ιστορία μας. Επιπλέον, μαρτυρώ ότι αυτή η γη, οι Αμερικές, πρέπει να προστατευτεί. Τα συντάγματα της να τηρηθούν, γιατί αυτή είναι μια γη προορισμένη να γίνει η Σιών του Θεού μας. Ο Θεός περιμένει από εμάς, ως μέλη της Εκκλησίας και φορείς της ιεροσύνης Του, να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να διαφυλάξουμε την ελευθερία μας. Ήθε ο Θεός να μας ευλογεί, ώστε με τη βοηθεία Του να μην αποτύχουμε να φέρουμε εις πέρα στους σκοπούς Του στη γη. Στο όνομα του Ιησού Χριστού, αμήν. Αμήν.